Θα πάμε να δούμε, κυρίες και κύριοι, φωτογραφίες που αποτυπώνουν τη συμπεριφορά μας στους δρόμους της Κρήτης. Τι γίνεται, για να δούμε γιατί καμιά φορά έχουμε τα αποτελέσματα αυτά. Τρακαρίσματα, τροχιά ατυχήματα, τροχιά δυστυχήματα, ανθρώπινες ζωές να χάνονται. Πάμε να δούμε κάποιες φωτογραφίες. Πολύ ευχαρίστως. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ στην Λεωφόρο Μαυσόλου, εδώ κοντά στη βιομηχανική περιοχή. Πολύ ακριβώς. Ένα φορτηγό να έχει όχι απλά φορτώσει τσουβάλια με κάποιο υλικό μέσα, να έχει υπερβεί το όριο του βάρους και του ύψους. Ακριβώς. Και του βάρους και του ύψους. Και σκεφτείτε τώρα τι συνέστημα εισπράττει ο οδηγός ο οποίος είναι πίσω. Δεν θεωρεί ότι ένα από αυτά θα πέσει πάνω. Θα πέσει πάνω. Σαφώς και θα πέσει. Χαριτολογώντας, σας ρώτησα προλίγου όταν είδα την πρώτη φορά τη φωτογραφία για ποιο λόγο δεν έβαλε παραπάνω και τη βρήκα τότε. Γιατί θα περάσει από κάποια γέφυρα ενδεχομένως. Ακριβώς. Αυτό τώρα που συμβαίνει εκεί είναι απαράδεκτο. Και τα τεχνικά στοιχεία του αυτοκινήτου αλλάζουν. Δηλαδή, ένα φορτηγό δεν μπορεί να αντέξει όλο αυτό το βάρος, γιατί δεν θα έχει σωστή συμπεριφορά ούτε στο στρίψιμό του, ούτε στο φρενάρισμά του, ούτε σε τίποτα. Απαράδεκτος ο οδηγός, απαράδεκτη, δεν ξέρω, εταιρεία, δεν ξέρω όποιος και αν το έκανε αυτό, είναι το λιγότερο εγκληματικό. Είναι εγκληματικό και εκεί θέλω να σταθούμε σε συμπεριφορές. Παρακάτω θα δούμε και άλλες συμπεριφορές. Εκεί λοιπόν πρέπει να σταθούμε και εκεί πρέπει να επενδύσουμε σε αυτό το κομμάτι. Πάμε, επόμενες φωτογραφίες, γιατί έχουμε να δούμε και πολλές, κύριε Μημαράκη, εδώ. Λοιπόν, εδώ όπως είναι βλέπετε, σταθμευμένο το όχημα, όχι, το όχημα κινείται. Είναι από το γιόφυρο και μπαίνει στον Αγιάννη το χωστό δεξιά. Έχει μπει στη λωρίδα επιβραδύσεως, όπως βλέπετε. Δεν είναι μόνο ένας αυτός που φαίνεται, είναι και άλλοι εργάτες μέσα. Είναι κόφα που τη λέμε, έτσι, κουτί ουσιαστικά. Το ένα φύλλο είναι ανοιχτό, που δεν προβλέπεται να πηγαίνει το αυτοκίνητο στον δρόμο και να είναι το ένα φύλλο ανοιχτό και πιασμένο μια ασφάλεια. Πόσο δε μάλλον μέσα να κάθονται άνθρωποι. Βέβαια, γιατί σκεφτείτε και το φύλλο αυτό που είναι ανοιχτό είναι ανάποδα στον αέρα, οπότε ο αέρας τίνει να το κλείσει. Αυτό δεν πρέπει άρα να γίνεται. Άρα υπάρχει κίνδυνος και για τα διερχόμενα οχήματα. Ακριβώς. Σκεφτείτε τώρα αυτό το φορτηγό λοιπόν για κάποιο λόγο που πηγαίνει 50-60 χιλιόμετρα όσο πηγαίνει να χρειαστεί να φρενάρει απότομα. Αυτός ο άνθρωπος που κάθεται εκεί πέρα, πού θα πάει, θα εξφεντονιστεί λοιπόν και θα διανύσει όλο το μήκος της καρότσας που είναι γύρω στα 6 μέτρα αυτό και θα χτυπήσει στο τελείωμα της καρότσας. Με συνέπειες τραγικές βέβαια, έτσι δεν υπάρχει περίπτωση να ζεις αν πηγαίνει πάνω από 50-60 χιλιόμετρα το αυτοκίνητο αυτό. Μάλιστα. Ότι αυτός θα πάρει το βάρος ενός μικρού ελέφαντα. Πάμε. Έτσι. Επόμενη φωτογραφία, κύριε Μημαράκη. Είναι συγκλονιστικά τα όσα είδαμε μέχρι στιγμής. Εδώ τώρα δεν θα το πιστέψετε. Εδώ θα το δούμε γιατί πολλοί δεν το βλέπουν. Δεν φαίνεται. Δεν φαίνεται. Βλέπουμε λοιπόν ένα κύριο ο οποίος έχει βάλει στην πίσω μεριά συνεπιβάτης, είναι το παιδί του με το κράνος. Το βλέπετε εδώ. Όμως αυτό που δεν βλέπετε ενδεχομένως οι περισσότεροι, αλλά θα κάνουμε full screen την φωτογραφία. Στο μπροστινό μέρος του οχήματος βλέπουμε ένα μικρό χεράκι, πράγμα που σημαίνει ότι εκεί βρίσκεται καθήμενο και ένα μικρό παιδί. Ακριβώς. Απίστευτη φωτογραφία, απίστευτη συμπεριφορά. Δεν θεωρώ ότι υπάρχει, όπως το δούμε και παρακάτω, ο γονιός ο οποίος δεν αγαπάει τα παιδιά του ή το παιδί του. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Και αν υπάρχουν, πόσοι μπορεί να είναι. Δεν μπορώ να δεχτώ λοιπόν ότι κανένας γονιός από εμάς θα βάζει το παιδί του σε τέτοιο κίνδυνο. Που ξέρει ότι ανά πάσα ώρα και στιγμή κάτι να γίνει. Και όχι να, όχι να τρακάρει ο ίδιος. Εγώ σου λέω ότι είναι πολύ καλός ο οδηγός και δεν τρακάρει. Να τρακάρει κάποιος άλλος, να το χτυπήσει από κάτω. Απαράδεκτη συμπεριφορά. Εδώ τι έχουμε, κύριε Μημαράκη. Εδώ, όσο και ας φαίνεται απίστευτο, είναι δύο μηχανάκια που έχει δέσει το μπροστινό, το πίσω με σκηνή. Και δεν φαινόταν. Και δεν φαινόταν. Δεν το συζητάμε να πάει να περάσει τώρα από εκεί κάπου ανάμεσα και να εμπλακεί αυτό. Σκεφτείτε ότι αν για κάποιο λόγο χάσει την ισορροπία το ένα μηχανάκι, θα πέσει, θα πάει και το δεύτερο μαζί. Το κάνει ρημούλκα που λέμε. Και αυτό είναι κάτι που απαγορεύεται. Θα μου πείτε, ναι, φοράνε κράνος. Εντάξει. Δεν είναι όμως μόνο αυτό. Δεν αλλάζει το γεγονός ότι υπάρχει εκεί ανάμεσα ένα σκηνή με ό,τι μπορεί να συνεπάγεται αυτό για την κατάληξη όχι μόνο των δύο, αλλά και κάποιον ενδεχομένως κάποιου πεζού, κάποιου άλλου οχήματος που θα περάσει από δίπλα τους. Ακριβώς. Ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να συμβεί. Πάμε στην επόμενη φωτογραφία. Εδώ λοιπόν τώρα. Αυτό είναι λίγο πριν την έξοδο του Παπαναστασίου. Το όχημα είναι φουλ αγροτικό. Φουλ αγροτικό είναι. Όπως βλέπετε και με πολύ χώρο. Αυτές λοιπόν οι παλέτες. Προφανώς όταν ξεκίνησε να τις στηβάζει το αυτοκίνητο, σίγουρα δεν τις έβαλε όπως είναι. Θεωρώ λοιπόν ότι με τη μετακίνηση, με την πίεση του αέρα, με το κούνημα του αυτοκίνητου, αυτές αρχίσαν και σκορπίζαν όπως το βλέπετε τώρα. Έτσι, άκρος επικίνδυνο. Κυκλοφορεί λοιπόν στο αίρισμα του δρόμου, δεν θα την πω λωρίδα έκτακτης ανάγκης γιατί είναι στενή, εκεί που απαγορεύεται. Ο κώδικας είναι πολύ σαφής, εκεί θα σταματήσει μόνο ένα όχημα όταν έχει πραγματικά κίνδυνο. Το όχημα κινείται αυτή τη στιγμή. Που βλέπετε και συνεχίζει να κάνει την πορεία του. Σκεφτείτε μάλιστα. Τώρα τι συνέπειες θα έχει αν πέσει μια παλέτα. Αν πέσει μια παλέτα, δρόμο, βασικά έτσι όπως τις έχει δέσει ο συγκεκριμένος κύριος, ο συγκεκριμένος ας τον πούμε ο οδηγό, είναι έτοιμες να πέσουν όλες με ακριβώς τον τρόπο δεσίματος τον οποίο έχει προχωρήσει ο άνθρωπος. Αν πέσει μια, θα παρασύρει και τις άλλες. Με συνέπειες καταστροφικές και μιλάμε τώρα στην Εθνική που έχει χιλιόμετρα εκεί πέρα. Δεν μπορεί να προλάβω. Έτσι. Μπορεί να πηγαίνει στο όριο. Μακάρι τώρα όλες αυτές τις εικόνες να τις βλέπει πολλοί κόσμος. Να τις βλέπει, να παραδειγματιζόμαστε, να πούμε στον άλλο που θα περάσει από δίπλα μας, είσαι λάθος.
Κινδυνεύουν ανθρώπινες ζωές. Αυτό είναι το μήνυμα που θέλουμε να στείλουμε ακριβώς, και μέσα. Ακριβώς. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που αυτό είστε εδώ. Αυτό είναι το μήνυμα. Και αυτή τόσο εξονυχιστικά ελέγχουμε όλες αυτές τις φωτογραφίες που έχετε φέρει. Να αλλάξουμε συμπεριφορά. Να αλλάξουμε εδώ συμπεριφορά. Παράδειγμα, αν κοιτάξετε, έχουμε ένα αυτοκίνητο, είναι σταματημένο στο φανάρι. Είναι η μητέρα μπροστά, γιατί φαίνεται από το καθρέφτη ότι είναι γυναίκα. Έχει βάλει τη ζώνη της, φαίνεται από την κολόνα του αυτοκίνητου. Σωστά, πάει στα αριστερά, μπράβο. Έχει βάλει τη ζώνη της και έχει το παιδάκι ελεύθερο μέσα στο αυτοκίνητο και κινείται. Αυτή η μητέρα, παράδειγμα, δεν αγαπάει το παιδί της. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Δεν γίνεται να μην το αγαπάει. Δεν γίνεται αυτή η μητέρα από τη στιγμή που έχει άδεια οδήγησης και οδηγεί και είναι πιστοποιημένη ουσιαστικά. Γιατί αυτό είναι ουσιαστικά. Σε πιστοποιώ ότι μπορείς να οδηγήσεις ξανά και γνωρίζεις όλους τους κανόνες του κώδικα και τους εφαρμόζεις. Δεν γίνεται λοιπόν να μην ξέρει ότι το παιδί της πρέπει να μπει σε ένα παιδικό κάθισμα. Άρα για ποιο λόγο το κάνει. Θα ήθελα πολύ αν μπορούσα και το παιδί θα πρέπει να είναι δεμένο στο καρεκλάκι του. Ακριβώς. Και σωστά δεμένο το καρεκλάκι. Ακριβώς. Είχαμε κάνει και ένα συγκεκριμένο ρεπορτάζ για αυτό το πράγμα. Γιατί έχει πολύ μεγάλη σημασία. Σκεφτείτε ότι πάνω από το 80% των γονιών δένουν λάθος το παιδικό κάθισμα στο αυτοκίνητο. Με συνέπεια, όταν θα γίνει ένα ατύχημα, και ας μην είναι με άλλο αυτοκίνητο, μπορεί να γίνει οτιδήποτε. Ναι. Το καθισματάκι αυτό να μην προστατέψει το παιδί. Όπως επίσης να πούμε και να το γνωρίζει και όλος ο κόσμος ότι τα αυτοκίνητα μας είναι σχεδιασμένα για να έχουν επιβάτες από 1,5 μέτρο και πάνω. Μάλιστα. Όσοι είναι λοιπόν κάτω από 1,5 μέτρο, εννοείται ότι δεν μπορούν να δεθούν σωστά με το κάθισμα. Έχουμε 1,5 πρέπει... λεπτό ακόμα, κύριε Μημαράκη. Πάμε να δούμε τις φωτογραφίες που τρέχουν. Λοιπόν, μία άλλη από τα περίπτωση, ίδια. Ακριβώς. Εδώ ανεβαίνουμε, έχουμε περάσει στο σκαλάνι και συνεχίζουμε. Πάει στο χωριό άνθρωπος. Έπρεπε με κάποιο τρόπο ναι, να την πραγμάτια του να τη μεταφέρει να κατά αυτόν τον τρόπο. Να πάρει και τα λοιπάσματά του, να πάρει ό,τι θέλει. Όχι έτσι όμως. Όχι έτσι. Όχι έτσι. Γιατί σκεφτείτε, έχουμε έναν δρόμο που δεν έχει διαχωριστικό στη μέση. Σκεφτείτε ότι μπορεί να πέσει λοιπόν να τσουβάλει, να με αναγκάσει εμένα πίσω, είτε να το τρακάρω, είτε να κάνω μια κίνηση αποφυγής, να πάω στο αντίθετο ρέμα και να σκοτωθούν πάλι ένα σωρό οικογένειες. Σε όλα αυτά λοιπόν τα περιστατικά έτυχε και δεν έγινε κάτι. Θα μπορούσε να έχει γίνει. Έτυχε. Απλά εκείνη που δεν αλλάζει η νοοτροπία. Γιατί θεωρούμε ότι ούτε θα γίνει σε μένα κακό, ούτε εγώ θα εμπλακώ σε κάποιο τροχαίο. Εννοείται ότι όλοι οι άλλοι εκτός από μένα. Και συνεχίζει το καλεσμένο. Κοιτάξτε εδώ, σας έχουμε μια φωτογραφία που μας ήρθε από τηλεθεατή. Αγροτικό, κινούμενο στην εθνική οδό στο Ρέθυμνο. Στο Τζούτσουρο, με συγχωρείτε, στις στροφές. Λοιπόν, βλέπετε εδώ πέρα αγροτικό όχημα. Πάνω βρίσκονται 1, 2, 3 άτομα. Σε καρέκλες κάθονται, παρακαλώ, στην καρότσα του συγκεκριμένου οχήματος. Για πείτε μας λίγο. Εντάξει, νομίζω. Εδώ τι να μιλήσουμε για χρόνους αντίδρασης, δεν υπάρχουν. Όχι. Δεν νομίζω ότι μπορεί να σχολιαστεί αυτό καθόλου. Εγκληματικό. Και το βλέπουμε τακτικά. Και με συγχωρείτε δηλαδή που έτσι παίρνω και εγώ αυτό το ύφος, αλλά το συναντάμε τακτικά στην ενδοχώρα του νησιού. Με τα αγροτικά. Υπάρχουν περιπτώσεις ανθρώπων οι οποίοι νομίζουν ότι αυτό είναι και παιχνίδι. Μέχρι να πάμε στη θάλασσα, μέχρι να πάμε στο χωράφι, μέχρι εγώ να κάνουμε κάτι άλλο. Θέλω να σταθώ λίγο στη συμπεριφορά του οδηγού. Τα παιδιά πείτε ότι δεν το καταλαβαίνουν αυτό, γιατί είναι η χαρά τους, αρέσει να κάνουν εκεί πέρα τη βόλτα τους. Ο οδηγός αυτός, έτσι, τι πιστεύει, ότι πρώτον δεν θα εμπλακεί σε κάποιο τροχαίο, το πιστεύει, άρα οπότε δεν κινδυνεύει και δεν θα ελεγχθώ από την αστυνομία. Εάν έχει λοιπόν μεγάλη το φόβο, κουβέντα. Ναι, είναι μεγάλη κουβέντα, μεγάλη αλλά πρέπει να το κάνουμε κάποια στιγμή αυτό και θα πρέπει να πούμε πώς μπορούμε να αλλάξουμε συμπεριφορά. Διότι θα το χωρίσω σε δύο κομμάτια. Σε εμάς τους οδηγούς είμαστε ήδη οδηγοί σήμερα και οδηγούμε κανονικά, ό,τι ηλικία και αν έχουμε, και στα άλλα τα μικρά τα παιδάκια μας, τα οποία πάνε στον υπηαγωγείο, που θα πρέπει λοιπόν να εισάγουμε το μάθημα της κυκλοφοριακής αγωγής. Το έχουμε πει πολλές φορές και μακάρι κάποια στιγμή να εισαχθεί. Εξειδικευμένους, ακριβώς, και δεν είναι μόνο να είμαι ως οδηγός, είναι και ως επιβάτης, ως ποδηλάτης, ως. Βλέπετε τα πατίνια, τι γίνεται μάλιστα τώρα. Και οι υπόλοιποι πρέπει να ελεγχθούμε. Η αστυνομία πρέπει να μπει ακόμα πιο μέσα. Κύριε Μημαράκη. Και να τα κάνει όλα αυτά. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Για τις φωτογραφίες και για τις συμβουλές καθοριστικές για όσους μας βλέπουν.